δρυμία επίθεση στους ξένους επενδυτικούς οίκους που επέκριναν την κινέζικη αγορά κινήτων εξαπέλυσε η επίσημη εφημερίδα του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας People's Daily. Τους κατηγόρησε για σκοτεινά κίνητρα αλλά και από προσανατολισμό της αγοράς. Το άρθρο αμφισβητεί τα κίνητρα όσων έχουν διατυπώσει απαισιόδοξες προβλέψεις και τους κατηγορεί ότι διαταράσσουν την αγορά, αποπροσανατολίζουν τους αξιωματούχους και ικανοποιούν τις δικές τους εγωιστικές φιλοδοξίες. Μάλιστα, η εφημερίδα δεν διστάζει να αναφερθεί σε συγκεκριμένους οίκους, τη Morgan Stanley, την Société Générale, τη UBS και την Ομούρα. Σύμφωνα με την κυβερνητική εφημερίδα της Κίνας, τα αρνητικά σχόλια εγείρουν έντονες ανησυχίες για το ενδεχόμενο χρεοκοπίας των κινέζικων τραπεζών λόγω της επαπειλούμενης κατάρρευσης αγοράς ακινήτων. Επίσης, οι επικρίσεις των οίκων προκαλούν φόβο στις τοπικές κυβερνήσεις από την επιδείνωση των δημοσιονομικών συνθήκων, καθώς κανείς δεν θα αγοράζει τη γη τους. Αυτό έχει ως συνέπεια, όπως τονίζει το άρθρο, να ενισχυθούν οι φωνές που ζητούν από την κεντρική κυβέρνηση να χαλαρώσει τους υφιστάμενους κανόνες για να διασωθεί η κινέζικη αγορά ακινήτων. Η People's Daily υποστηρίζει ότι αν κάτι τέτοιο ισχύσει, οι μόνοι που θα ευνοηθούν είναι οι κατασκευαστές και οι κερδοσκόποι.